getting weird in Riverdale. Hey, what's that sound? Archie's weird. What is going on in this town? Archie's weird. Archie, Reggie, Veronica, Peggy, Jughead too. Where? Archie's weird mysteries. Και τώρα επιστρέφουμε στο μαραθώνιο των ταινιών Φρίκης. Τζάκχετ, το έχεις δει αυτό? Φυσικά το έχω δει. Όλοι το έχουν δει. Τότε γιατί το βλέπουμε ξανά? Άρτσι, είναι κλασικό. Κλασική βλακεία. Έλα, Τζάκχετ, έξω είναι ωραία μέρα. Πάμε μια βόλτα με τα ποδήλατά μας. Τώρα έρχεται η σκηνή που ανακαλύπτει ότι η καλύτερη φίλη της είναι ανεγκέφαλο ζόμπι. Ξέρω πως νιώθει. Α, Μέρι, νομίζω πως πρέπει να το δεις αυτό. Μέρι. Κάθισες μπροστά στην τηλεόραση χθες για 12 ώρες. Γι' αυτό το λένε μαραθώνιο. Όχι, γι' αυτό το λένε χαζοκούτι. Τότε πάμε στο τηλεοπτικό σταθμό για να πάρει αυτός ο χαζός το βραβείο του. Μου λες πάλι για αυτό το διαγωνισμό? Λοιπόν, όπως είπα, όταν ο μαραθώνιος των ταινιών τέλειωσε, ήμουν εντελώς χαμένος. Χαμένος? Ναι, ήμουν τόσο απορροφημένος που δεν πρόσεχα τον κόσμο γύρω μου. Ξέρεις, είχα χαθεί. Λοιπόν, τότε η κυρία από το σταθμό βγαίνει και λέει: Έχουμε ένα έπαθλο για τον πρώτο που θα τηλεφωνήσει και θα πει τους τίτλους από όλες τις ταινίες. Α, κάτι που μπορεί να με ξαναφέρει στα ίσα μου είναι ένα δωράκι ή ένα φαΐ. Σε αυτή την περίπτωση και τα δύο. Με δουλεύετε. Μια πατάτα. Τι είδους χαζοβραβείο είναι μια πατάτα? Είναι τυχερή πατάτα. Για μια τυχερή πατάτα του καναπέ σαν εσένα. Α, ευχαριστώ. Hey! Έλα, πατατόπεδο. Η πρωταγωνίστρια υποσχέθηκε σε έναν από αυτούς κάποιο βραβείο. Ήξερα ότι θα σου άρεσε. Ήξερα, Αφέντη, ότι θα σου άρεσε πολύ. Τζάκχετ, δεν μπορείς να κάθεσαι μπροστά στην τηλεόραση για όλη σου τη ζωή? Μεγάλος αγώνας σήμερα, μεγάλο ντέρμπι. Τι λες? Λέω ότι κρύβεις τη θέα. Θα μεταμορφωθεί σε πατάτα του καναπέ. Το λες και είναι κάτι κακό. Άκου, εντάξει να κοιτάς τηλεόραση. Όμως δεν είναι καλό όταν σε εμποδίζει να έχεις μια αληθινή ζωή. Ωραία. Τότε θα σε δω αύριο στην καφετέρια. Όπως θες. Άλεξ, πόσο χαίρομαι που ήρθες. Α, τι είναι αυτό? Άφησε με! Φύγε από εδώ! Όχι! Ανησυχώ λιγάκι για το Jughead. Εμένα μου λες, μεταμορφώνεται σε πατάτα του καναπέ. Δεν εννοώ αυτό. Jughead. Χαίρομαι που σε βλέπω έξω από το σπίτι, φίλε. Όμως, τι είναι αυτή η γλάστρα? Το χώμα είναι καλό, Άρτσι. Είναι πλούσιο σε θρεπτικές ουσίες και γίνεσαι δυνατός. Εντάξει. Νομίζω ότι ο άπαιχτος φίλος σου τελικά τα άπαιξε. Άρτσι, μπορείς να το κάνεις μια από τις ιστορίες σου. Το παράξενο μυστήριο του κούφιου εγκέφαλου του Jughead. Προσέξτε τους κύκλους κάτω από τα μάτια. Νομίζω πως ο Jughead υποφέρει από αϊπνίες. Jughead, πάλι έμεινες όλη νύχτα μπροστά στην τηλεόραση. Αλήθεια. Ο Pop φτιάχνει τις καλύτερες πατάτες στην πόλη.
Αυτή η μπλούζα ήρθε από το Παρίσι. Οι πατάτες είναι καλές, όμως δεν είναι και τόσο. Ποτέ δεν θα έτρωγα πατάτες. Κανείς δεν πρέπει να τρώει. Ο Τζάκετ μας είπε ότι δεν τρώει ποτέ του πατάτες. Νομίζω ότι υποφέρει από αϊπνίες. Υποσχέσουμε ότι θα πας σπίτι και θα ξαπλώσεις. Μόνο αν κρατάτε συντροφιά στους νέους μου φίλους όσο θα λείπω. Νέους σου φίλους. Ωραία. Μου χαλάει την μπλούζα και μου δίνει μια πατάτα. Καημένα, Τζάκετ. Θα είναι μια χαρά μετά από έναν καλό ύπνο. Ο Τζάκετ δεν θα γίνει ποτέ κανονικός. Λοιπόν, Άρτσι, θα έρθεις να δούμε την ταινία απόψε? Ναι, φυσικά. Αλλά τώρα πάμε να φύγουμε από εδώ πριν ο Ποπ δει τι έγινε. Μη βιάζεσαι, Άρτσι. Θέλω τόσο πολύ να βάλω το χέρι μου γύρω από την Μπέτη, αλλά πρέπει να το παίξω άνετος. Ελπίζω να μ' αγκαλιάζει, αλλά δεν θέλω να φαίνομαι πολύ νευρική. Popcorn. Βέβαια, ευχαριστώ. Πολύ νευρικός είναι, τον τρόμαξα. Μήπως ήταν σήμα. Είμαι πολύ νευρικός. Πρέπει να κάνω κίνηση. Αλλά πότε? Όταν είσαι τόσο απορροφημένος με κάτι, δεν προσέχεις τον κόσμο γύρω σου. Είσαι σαν χαμένος. Αυτό είναι. Χαμένος. Ορίστε. Το τηλέφωνο. Δεν άκουσες να χτυπάει το τηλέφωνο? Δεν νομίζω. Μόλις η Μπέτη απορροφηθεί από την ταινία, θα κάνω την κίνησή μου. Αυτό είναι. Προσοχή. Έτσι, προσεκτικά. Ναι, μα τι κάνω? Ήταν το σακάκι μου αυτό. Δεν νομίζω να το πρόσεξε. Ελπίζω δηλαδή. Νόμιζα ότι θα μ' αγκάλιαζε. Γιατί σταμάτησε άραγε? Άρτσι. Καλύτερα να με κοιτάξω, αλλιώς μπορεί να τον τρομάξω. Σίγουρα δεν ήταν το σακάκι μου. Μα τι στο... Μπέτι! Η πατάτα που έβαλες στην τσάντα σου! Νομίζω πρέπει να το δεις αυτό, Μπέτι! Μπέτι! Όχι, δεν πρόκειται! Μπέτι! Μπέτι μου! Άρτσι! Είσαι καλά? Ναι, αλλά τι συμβαίνει? Δεν ξέρω, αλλά νομίζω ότι πρέπει να μιλήσουμε στο Τζάκετ για τους νέους του φίλους, τις πατάτες. Κάτι πολύ περίεργο συμβαίνει εδώ. Συμφωνώ. Πώς μπορούν να το κάνουν αυτό οι συνηθισμένες πατάτες? Και αν το έκαναν οι πατάτες, πού είναι τώρα, Δεν ξέρω, αλλά λέω να καλέσω την αστυνομία. Αχ, πολλές συγκινήσεις για την Μπέτη. Νομίζω πως λιποθύμησε. Μικρέ. Μα, Τζάκετ και Τζάκετ. Γεια σου, Άρτσι. Δεν το πιστεύω. Χαίρομαι που πέρασες. Δεν είσαι ο Τζάκετ. Τι είσαι? Κάποτε ήμουν μια απλή πατάτα, αλλά ελευθερώθηκα από τον αφέντη μου. Τον μεγάλο πατάτα. Τον μεγάλο πατάτα. Ναι, μοιράζομαι τις σκέψεις του και εκτελώ τις διαταγές του. Και χάρη σε αυτό, από απόψε, οι πατάτες θα κυβερνούν όλη τη γη. Μπέτι! Είναι πολύ αργά.